Ένα όμορφο και λαμπερό χαμόγελο προσδίδει γοητεία και ανεβάζει την ψυχολογία μας. Είναι λογικό λοιπόν τα τελευταία χρόνια να έχει παρατηρηθεί μια στροφή στις απαιτήσεις του κοινού προς την αισθητική οδοντιατρική. Η πιο συχνή εφαρμογή της αισθητικής οδοντιατρικής είναι η λεύκανση. Η λεύκανση είναι η τεχνική που μας επιτρέπει να αποκτήσουμε λευκότερα δόντια. Είναι μια ανώδυνη, απλή και γρήγορη διαδικασία προσιτή σε όλους μας. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες που προκαλούν δυσχρωμία στα δόντια. Η πιο συνηθισμένη είναι η κατανάλωση τροφών και ποτών με έντονες χρωστικές ουσίες όπως καφές, μαύρο τσάι, κόκκινο κρασί, το κάπνισμα και οι τυχόν τραυματισμοί των δοντιών. Είναι αυτονόητο ότι με την πάροδο της ηλικίας τα δόντια αποκτούν μια σκουρότερη απόχρωση. Η λεύκανση είναι η τεχνική της εφαρμογής ενός λευκαντικού παράγοντα σε μορφή ζελέ πάνω στα δόντια που απελευθερώνει οξυγόνο, το οποίο εισέρχεται στην αδαμαντίνη και την οδοντίνη των δοντιών προκαλώντας τον αποχρωματισμό τους. Υπάρχουν δύο τεχνικές λεύκανσης. Η πρώτη γίνεται στο οδοντιατρίο υπό την επίβλεψη του οδοντιάτρου και η δεύτερη στο σπίτι με ειδικούς προκατασκευασμένους νάρθηκες. Ο οδοντίατρος είναι εκείνος που θα μας προτείνει την καταλληλότερη για εμάς τεχνική ανάλογα με το είδος και την έκταση της δυσχρωμίας, την ποιότητα των δοντιών και τυχόν προϋπάρχουσα ευαισθησία. Καταρχήν ο οδοντίατρος θα απομονώσει τα ούλα γύρω από τα δόντια με ειδικό υλικό ώστε να μην έρθουν σε επαφή με το λευκαντικό παράγοντα. Στη συνέχεια τοποθετεί το λευκαντικό ζελέ πάνω στα δόντια και το αφήνει να ενεργήσει για περίπου 10 έως 30 λεπτά αναλόγως του συστήματος που έχει επιλεγεί. Μετά αφαιρείται το λευκαντικό ζελέ με ειδική αναρρόφηση και στη συνέχεια μπορεί να επαναληφθεί η εφαρμογή για 2 έως και 3 φορές ακόμη. Αφού τελειώσει η διαδικασία, αφαιρείται και πάλι το λευκαντικό και η απομόνωση των ούλων και τα δόντια ξεπλένονται με νερό και αέρα. Οπότε και μπορούμε να αξιολογήσουμε το τελικό αποτέλεσμα. Η λεύκανση στο οδοντιατρίο είναι μια άμεση και γρήγορη μέθοδος και δίνει τη δυνατότητα στον οδοντίατρο να ελέγχει εξ ολοκλήρου τη διαδικασία. Σε μια πρώτη επίσκεψη, ο οδοντίατρος θα πάρει αποτυπώματα από την πάνω και την κάτω γνάθο, προκειμένου να κατασκευάσει τους ειδικούς νάρθηκες μασελάκια μέσα στους οποίους θα τοποθετηθεί το λευκαντικό ζελέ. Σε ένα δεύτερο ραντεβού μας παραδίδει τους νάρθηκες μαζί με το λευκαντικό σύστημα που έχει επιλεγεί ανάλογα με τις προσωπικές μας ιδιαιτερότητες όπως είναι ο διαθέσιμος χρόνος, η ευχέρεια χρήσης, η ευαισθησία των δοντιών και η ένταση της δυσχρωμίας. Μας δίνει τις κατάλληλες οδηγίες για τη σωστή χρήση του και μας ενημερώνει για τα ραντεβού επανελέγχου. Τοποθετούμε την κατάλληλη ποσότητα υλικού στους νάρθηκες και τους φοράμε στο στόμα για το προτινόμενο χρόνο. Μετά το τέλος της θεραπείας τους αφαιρούμε και πλένουμε καλά τα δόντια και τους νάρθηκες πριν τους αποθηκεύσουμε μέχρι την επόμενη χρήση. Για ακόμη καλύτερα και μονιμότερα αποτελέσματα, ο οδοντίατρος μπορεί να μας προτείνει το συνδυασμό των δύο τεχνικών. Στην περίπτωση αυτή, ο χρόνος εφαρμογής στο σπίτι περιορίζεται σημαντικά, ενώ οι νάρθηκες που μας παραδίδονται μπορούν εύκολα να χρησιμοποιηθούν στις εφαρμογές που προτείνονται για τη συντήρηση του αποτελέσματος της λεύκανσης. Η χρήση των σύγχρονων λευκαντικών παραγόντων είναι απόλυτα ασφαλής διαδικασία, εφόσον γίνεται με την κατάλληλη επίβλεψη του οδοντιάτρου. Η συγκέντρωση της δραστικής ουσίας είναι καθορισμένη βάσει ευρωπαϊκών προδιαγραφών, ώστε να μην αποδυναμώνεται η επιφάνεια του σμάλτου. Ας ανανεώσουμε λοιπόν τη διάθεσή μας, δίνοντας τη δυνατότητα στον εαυτό μας να αποκτήσει ένα νεανικό, φωτεινό χαμόγελο.